Φανή, καλησπέρα. Καταρχάς να σου πω ότι ούτε ψάχνω, ούτε μου λείπει κάτι. Δόξα τω Θεώ, μια χαρά παιδί είμαι. Καλησπέρα, Δαμάντια. Ζήτησες να με δεις. Τι ήταν πια αυτό το τόσο σημαντικό το οποίο δεν μπορούσες να μου έχεις πει από το τηλέφωνο. Για ποιο λόγο ξαναβρέθηκες στη ζωή μου, Δαμάντια. Δεν καταλαβαίνεις ότι αυτό δεν θα μας οδηγήσει πουθενά. Δεν μπορείς να καταλάβεις ότι πλέον έχω μια οικογένεια. Όχι. Όχι, δεν τα έχω ξεχάσει. Αλλά δεν θέλω κιόλας να τα θυμάμαι, το κατάλαβες. Άσε μου το χέρι. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, σοβαρέψου. Είμαι παντρεμένη αυτή τη στιγμή με τον ακριβό. Δεν θα διαλύσω την οικογένειά μου και το σπίτι μου για εσένα, Δαμάντια. Τελείωσε. Δεν θέλω να κάνεις τίποτα το οποίο θα βλάψει ή μάλλον θα προσβάλλει την ηθική μου, τις αρχές μου, το κύρος μου και τη θέση μου σε αυτή την κοινωνία. Το κατάλαβες? Εμένα, χρυσέ μου, με λένε Ελσιβήρα ακριβού. Και η ακρίβεια είναι στο όνομά μου. Δεν θα αφήσω λοιπόν κάτι φθηνό, όπως είναι αυτό το ξαναζεσταμένο πάθος με εσένα, να καταστρέψει όλα αυτά που έχω χτίσει με τόσο κόπο. Το κατάλαβες? Δεν θα σου το επιτρέψω. Δεν με ενδιαφέρει ό,τι και να λες. Τι είπες? Πώς τόλμησες να με πεις? Όχι, όχι, Αδαμάντια. Προφανώς και δεν είμαι το κοριτσάκι που γνώρισες. Πλέον δεν υπάρχει καμία δέσπο. Το όνομά μου είναι Ελσιβήρα και έτσι θα με φωνάζεις. Μόνο έτσι γυρνάω το κεφάλι μου. Η κουβέντα κάπου εδώ τελειώνει. Και αν δέχτηκα να γίνει εξ αρχής αυτή η κουβέντα, είναι εξαιτίας του παρελθόντος. Του παρελθόντος και όλων αυτών που έχουν συμβεί. Σε παρακαλώ πάρα πολύ να μην με ξαναενοχλήσεις, Αδαμάντια. Ούτε εμένα ούτε την οικογένειά μου. Ό,τι έγινε, έγινε. Την επόμενη φορά που θα ξαναακούσω από σένα, θα σου κάνω μήνυση. Καλή συνέχεια, Δαμάντια. Να προσέχεις. Εμπρός. Γιώτα, καλησπέρα. Γεια. Καταρχάς να σου πω ότι ούτε ψάχνουμε, ούτε μου λείπει κάτι.